Το Κέντρο Ελληνικής Γλώσσας είναι μια μεγάλη κατάκτηση της πόλης και η λειτουργία του από το 1994 ως σήμερα επιβεβαιώνει την ιστορική της πνευματική φυσιογνωμία και δίνει κατά κάποιο τρόπο τη συνέχεια της μεγάλης παράδοσης της ιστορικής φιλοσοφικής σχολής της πόλης. Είναι έργο χωρίς αμφιβολία φωτισμένων Ελλήνων. Αποστολή του, ως ερευνητικό ίδρυμα που είναι, η έρευνα της ελληνικής γλώσσας και λογοτεχνίας, της γλωσσικής αγωγής και πολιτικής, καθώς και πεδίων της γλωσσολογίας. Από το 1994 το έργο του σε όλα τα πεδία είναι εντυπωσιακό, κολοσιαίο για τα ελληνικά εκπαιδευτικά και πνευματικά δεδομένα. Χωρισμένο το Κέντρο Ελληνικής Γλώσσας σε 4 επιστημονικά τμήματα, λεξικογραφίας, γλωσσολογίας, διάδοσης και προβολής της ελληνικής γλώσσας και λογοτεχνίας, προσφέρει στην Ελλάδα και στους Έλληνες ένα έργο υψής της ποιότητας και στις επόμενες γενναίες μια μοναδική πνευματική παρακαταθήκη. Την ιστορία της ελληνικής γλώσσας, το λεξικό Κριαρά για τη μεσαιωνική ελληνική δημόδη γραμματεία, το νεοελληνικό αγγλικό λεξικό του Δημητρίου Γεωργακά, τη μνημιώδη βιβλιογραφία του Κωνσταντίνου Καβάφη και τόσα άλλα. Το Κέντρο Ελληνικής Γλώσσας αξιοποιεί πλήθος ερευνητικών προγραμμάτων, οργανώνει διεθνή συνέδρια και ημερίδες, πραγματοποιεί τις εξετάσεις ελληνομάθειας σε όλον τον κόσμο, ενώ η παρουσία του στο διαδίκτυο με την πύλη για την ελληνική γλώσσα είναι πρωτοποριακή και γίνεται πολύτιμο εργαλείο γνώσης για τους εκπαιδευτικούς, τους γονείς και τους μαθητές. Σε τι χρειάζεται αυτό το κέντρο? Όλες οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για να μείνουμε μόνο στο δικό μας τον κύκλο, έχουν από ένα ίδρυμα για τη γλώσσα τους. Το δικό μας είναι το Εθνικό Ίδρυμα της Ελλάδος. Προορισμός ενός τέτοιου ιδρύματος και στόχος του είναι να καταγράφει τη γλωσσική πραγματικότητα, να τεκμηριώνει τις τάσεις εξέλιξης της ελληνικής, να βοηθά συμβουλευτικά την πολιτεία να αξιοποιεί ό,τι μπορεί από το γλωσσικό πλούτο και το γλωσσικό απόθεμα για λογαριασμό της εκπαίδευσης, αλλά φυσικά και της έρευνας γενικά. Αυτό επιτελούμε τόσο απλά και τόσο βασικά. Είμαστε Ίδρυμα Έρευνας και Εφαρμογών. Το λεξικό Κριαρά μπορεί κανείς να το βρει πια σε ψηφιακή μορφή στην πύλη για την ελληνική γλώσσα, στην ενότητα Άπαντε Εμμανουήλ Κριαρά. Εκτός από αυτό, ηλεκτρονικά βρίσκει κανείς και στην επιτομή του λεξικού Κριαρά και αξίζει να αναφέρουμε και τα άλλα λεξικά που περιέχει η πύλη για την ελληνική γλώσσα. Είναι το λεξικό της Κοινής Νεοελληνικής του Ιδρύματος Μανώλη Τριανταφυλλίδη, που και αυτό αποτελεί ένα σταθμό για τη σύγχρονη νεοελληνική λεξικογραφία. Το αντίστροφο λεξικό της καθηγήτριας Αναστασιάδη Σιμεωνίδη. Αυτό το λεξικό έχει την ιδιαιτερότητα ότι η οργάνωση των λιμάτων και συνεπώς η αναζήτηση των λέξεων γίνεται με βάση την κατάληξη της λέξης, δηλαδή από το τέλος προς την αρχή. Επίσης, επίκειται να αναρτηθεί στην πύλη η νεοελληνική μετάφραση της επιτομής ενός πολύ σπουδαίου αρχαιοελληνικού λεξικού, του Λίντελ Σκοτ, και φυσικά βρίσκεται αναρτημένο ένα κομμάτι του λεξικού Γεωργακά. Το λεξικό Γεωργακά είναι το άλλο μεγάλο τρέχον λεξικογραφικό έργο του Κέντρου Ελληνικής Γλώσσας. Με λίγα λόγια, στην πύλη μπορεί κανείς να βρει έγκυρα επιστημονικά λεξικά για όλες τις περιόδους της ελληνικής γλώσσας. Το 2013, το πρώτο εξάμηνο, το Αρχείο Γεωργακά μπόρεσε μετά την επιτυχία ένταξή του σε πρόγραμμα ΕΣΠΑ να αρχίζει να ψηφιοποιείται. Έτσι, εδώ και 3-4 μήνες έχει ξεκινήσει η ψηφιοποίηση του αρχείου, ώστε να αποτελέσει ένα ολοκληρωμένο εκπαιδευτικό περιβάλλον, χρήσιμο τόσο στον ερευνητή της ελληνικής γλώσσας, όσο και στον φιλόλογο ή στους φοιτητές, είτε στους μαθητές και στους εκπαιδευτικούς. Σκοπός όλων αυτών, όπως προείπα, είναι να καταστεί ένα ολοκληρωμένο εκπαιδευτικό περιβάλλον το Αρχείο Γεωργακά. Θα είναι το πιο τεκμηριωμένο και περιεκτικότερο όλων λεξικογραφικό αρχείο που υπάρχει, τόσο στα ελληνικά όσο και στα παγκόσμια δεδομένα που αφορά την ελληνική γλώσσα,
για να μπορέσει να αποτελέσει χρήσιμο εργαλείο τόσο στην εκπαίδευση, όπου θα γίνουν και διδακτικές προτάσεις για την αξιοποίησή του, όσο και στη διαφήμιση της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Γιατί από την πρώτη στιγμή το κέντρο βάλθηκε να αποκτήσει ψηφιακούς πόρους για τη διδασκαλία της ελληνικής και εργαλεία ψηφιακά για να δουλεύει κανένας αυτούς τους ψηφιακούς πόρους, τα κόρπορα, τα σώματα κειμένων όπως λέμε κτλ. Κατόπιν θα πρέπει να υποδείξει κανένας και τους τρόπους όπου αυτά θα περάσουν και θα γίνουν σχολική πράξη. Και εκεί πέρα έχουμε επίσης εφαρμογές διδακτικές και ένα μοντέλο διδακτικής εφαρμογής. Άρα, πέρα από τις έντυπες εκδόσεις μας που είναι περίπου 100, υπάρχουν ψηφιακές ή το νέο μοντέλο το οποίο έχουμε τώρα εγκαινιάσει με το βιβλίο αυτό «Κλικ» στα ελληνικά, είναι ψηφιακή και έντυπη ταυτόχρονα. Το πρόγραμμα Διαδρομές αφορά 3 διακριτά προγράμματα επιμόρφωσης που τρέχουν όλα μαζί στην εκπαιδευτική πλατφόρμα e-learning.greekpowerlanguage.gr. Πέρα από το πρόγραμμα Διαδρομές, έχουμε προετοιμάσει και βελτιστοποιήσει το σύστημα ελληνομάθειας μέσω ενός σημαντικού έργου ΕΣΠΑ, που αφορά στη βελτιστοποίηση των υπηρεσιών ελληνομάθειας. Γι' αυτό το πρόγραμμα έχουμε προετοιμάσει ένα ειδικό ηλεκτρονικό περιβάλλον, όπου ο διδάσκων μπορεί να βρει διδακτικές προτάσεις, σενάρια και πληθώρα ψηφιακού υλικού. Πέρα όμως από τις διαδρομές, που είναι ένα μεγάλο πρόγραμμα που μετράει ήδη 1.000 απόφοιτους και το οποίο σημειώνεται, αποδίδει διδακτική επάρκεια και την χορηγεί άδεια διδασκαλίας σε όσους επιτυχώς το ολοκληρώσουν, έχουμε έναν πολύ φιλόδοξο ιστοχώρο, ένα ηλεκτρονικό περιβάλλον για την ελληνομάθεια. Το βλέπουμε εδώ, είναι υποδιαμόρφωση στο χώρο, λέγεται πιστοποίηση ελληνομάθειας, όπου ο ενδιαφερόμενος για την ελληνική γλώσσα, όπου και να βρίσκεται, άμεσα και δωρεάν για τον ίδιο, μπορεί να κατεβάσει άφθονο υλικό. Από το 2010 το τμήμα μας δραστηριοποιείται μέσω ενός ερευνητικού προγράμματος που συγχρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο, με τη μελέτη αρχαίων ελληνικών διαλέκτων με ιδιαίτερη σημασία για την ιστορία της ελληνικής. Εστιάζει κυρίως τις δραστηριότητές του στην γλωσσική πραγματικότητα του βορειοελλαδικού χώρου κατά την αρχαιότητα και ειδικότερα στην διάλεκτο των αρχαίων Μακεδόνων, αλλά και σε άλλες διαλέκτους ή γλώσσες που ήταν σε χρήση την εποχή εκείνη στην εν λόγω περιοχή. Το κλικ στα ελληνικά είναι το πρώτο διδακτικό εγχειρίδιο που εκδίδεται από το Κέντρο Ελληνικής Γλώσσας. Απευθύνεται σε ενήλικες αρχάριους σπουδαστές, οι οποίοι μετά το τέλος των μαθημάτων θα έχουν κατακτήσει πλήρως το επίπεδο του βασικού ομιλητή και θα μπορούν να συμμετέχουν με επιτυχία στις εξετάσεις του επίπεδου Α1 και Α2 που διοργανώνει το Κέντρο Ελληνικής Γλώσσας κάθε Μάιο. Αυτό που κάνει το βιβλίο διαφορετικό από τα υπόλοιπα εγχειρίδια είναι το γεγονός ότι συνοδεύεται από μία ηλεκτρονική έκδοση. Εκεί έχουμε τη δυνατότητα να ανανεώνουμε συνεχώς το υλικό που υπάρχει και έτσι το βιβλίο να αποκτά έναν χαρακτήρα δυναμικό και συνεχώς εξελισσόμενο. Ακολουθεί πάντα τις νέες τάσεις στη μεθοδολογία για τη διδασκαλία των ξένων γλωσσών με νέο και επίκαιρο περιεχόμενο. Αυτή τη στιγμή ο δάσκαλος μπορεί να αντλήσει από το ηλεκτρονικό εγχειρίδιο πρόσθετο υλικό και να κάνει στην τάξη του υλικό που αφορά την κατανόηση του προφορικού και γραπτού λόγου και υλικό που έχει σχέση με τις εξετάσεις πιστοποίησης ελληνομάθειας. Το κλικ στα ελληνικά είναι ένα βιβλίο δυναμικό, ένα βιβλίο που δεν θα πάψει ποτέ να είναι σύγχρονο και να ανταποκρίνεται στις ανάγκες των δασκάλων και των μαθητών που θα το χρησιμοποιήσουν. Νομίζω είμαστε στην πρωτοπορία για τις ψηφιακές λύσεις. Κέντρο Ελληνικής Γλώσσας. Μια πρωτομεγέθης πνευματική εστία που τιμά τον σύγχρονο πολιτισμό της Ελλάδας. Σε καιρούς σαν τους σημερινούς, το Κέντρο Ελληνικής Γλώσσας πρέπει να ενισχύεται από την πολιτεία με όλους τους τρόπους, αφού το έργο του για την ελληνική γλώσσα και τη λογοτεχνία είναι έργο εθνικό.